Αγάπη προς όλους, διδάσκει το Ευαγγέλιο, Χαστούκη του Ιερώνυμου, Σεβελόπουλο και ακροδεξιούς γραφικούς, το χριστιανόμετρο και τα αυστηρά μηνύματα, χέρι-χέρι επίσημη εκκλησία, με τον Πρωθυπουργό που δήλωσε να αναρωτηθούμε για το τι περισσότερο μπορούμε να κάνουμε για όσους έχουν ανάγκη. Τώρα, επειδή υπήρχε αυτή η συνάντηση Ιερώνυμου Μητσοτάκη και οι δηλώσεις του Ιερώνυμου. Αυτό δήλωσε. Θα το δεις και στις εφημερίδες. Οι μισές εφημερίδες είναι υπέρ του Ιερώνυμου, οι άλλες μισές κατά του Ιερώνυμου. Είναι ο κακός χαμός. Έχουν διχαστεί. Ναι. Ναι. Γιατί κάποιοι είναι με τον Ιερώνυμο και κάποιοι άλλοι είναι με τον μακαριστό Χριστόδουλο. Ναι. Έχει πάει μέχρι εκεί η βαλίτσα. Λοιπόν, πάμε άποψη. Λοιπόν, στην άποψη, φύλλα πορείας στους υπουργούς με την έναρξη της προεκλογικής εκστρατείας, ο Πρωθυπουργός στέλνει 12 πρωτοκλασσάτους στις δύσκολες εκλογικές περιφέρειες. Πυκνό θα είναι το κοινοβουλευτικό έργο μέχρι να κλείσει η Βουλή. ΣΥΡΙΖΑ, ο Βασιλιάς Στέφανος είναι γυμνός από άγνοια και ΠΑΣΟΚ, το σύστημα Ανδρουλάκη, για τα μπαράζ με τον ΣΥΡΙΖΑ. Η Αυγή, προανακριτική για 4 έγκλημα στα Τέμπη, απαντήσεις για τον μπάζωμα από Τριαντόπουλο Παπαδόπουλο, Πλεύρη και Ράπτη, ζητάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Έρχεται το κατηγορητήριο που ζητούσε ο Μητσοτάκης. Παπά σε Τριαντόπουλο, θα δεχτείτε την άρση της ασυλίας σας. Έκρηξη οργή συγγενών για τις κοινικές δηλώσεις Μητσοτάκη. Και ακόμα και ο Καλλιάνιος ζητάει την αλήθεια από τον Γεωργιάδη που χρηματοδότησε και έλλειψη προσωπικού πνίγουν το ΕΣΥ. Συνεχίζουμε με την βραδινή. Αφήστε τα χρέη για του χρόνου. Παγώνουν οι εισφορές του 2024 στον ΕΦΚΑ. Μπορείτε να τα εξοφλήσετε με μικρότερη δόση το 2025. Ωραία. Αφήστε τα χρέη. Φορολογικές δηλώσεις, οι κωδικοί που σβήνουν έξτρα φόρο από τα τεκμήρια. Είναι ένα θέμα που θα το δούμε και εμείς στην συνέχεια. Και Νικόλαος Τατιάνα, τα τρίτα πρόσωπα στη σχέση τους. Γι' αυτό ξέρεις κάτι. Έχεις πληροφορίες, τίποτα. Δεν έχω κάτι ιδιαίτερο. Λοιπόν, εδώ πάμε τώρα. Αυτά θέλω να συζητήσουμε. Λοιπόν, ανεπίτευτη πολιτική παρέμβαση, γράφει Δημοκρατία, κομματάρχης του Κυριάκου. Ο Αρχιεπίσκοπος παρέα με τον Πρωθυπουργό σε φιέστα προεκλογικού χαρακτήρα εξαπέλυσε επίθεση στο Βελόπουλο. Τι γραμμάτια ξεπληρώνει ο Μακαριώτος. Έχεις λοιπόν εδώ, βλέπεις την απομιατινή Χαστούκη του Ιερώνυμου στο Βελόπουλο και έχεις την Δημοκρατία που λέει ντροπή πράγματα. Δεν πρέπει να παρεμβαίνει ο Ιερώνυμος. Ιερώνυμος, ναι. Ναι. Εκεί στην κεντρο... έχουμε... μάλλον στην δεξιά, τέρμα δεξιά πολυκατοικία έχουν διάφορα ζόρια πάντως. Υπάρχουν ζόρια. Έχουμε καταρχήν εκλογές. Είναι κάλπη. Α, είναι Ευρωβουλή. Τα συμπεράσματα θα βγούνε. Ναι. Με το αποτέλεσμα της κάλπης. Είναι η πιο επίσημη και επώνυμη μέτρηση αποτελεσμάτων των πολιτών που ψηφίζουν. Άρα εδώ βλέπει ο καθένας που έχει διαρροές, που πάει και αν χάνει, αν δεν ακούγεται καλά το αφήγημά του. Έτσι λοιπόν τώρα και η θρησκεία μπαίνει σε μία διαμάχη, η Εκκλησία και η ηγεσία της Εκκλησίας, με όλα αυτά που διαβάζουμε τώρα. Εντάξει, γιατί η Εκκλησία αναγκαστικά μπήκε. Δηλαδή έγινε από την αναφορά του κυρίου Βελόπουλου. Προσέξτε, μην πάτε. Δεν μπήκε η Εκκλησία, παιδιά. Βελόπουλος δεν έβαλε. Όσοι ψήφισαν το γάμο του. Εγώ καταλαβαίνω, επειδή φαίνεται δημοσκοπικά τουλάχιστον φαίνεται ότι έχει μεγαλώσει η πίτα στα τέρμα δεξιά. Ναι. Έχουν πέσει τώρα πιο πολύ όποιο πάρει μεγαλύτερο κομμάτι. Εκεί είναι το πράγμα. Και ο Βελόπουλος τώρα για να παίξει μέσα στο παιχνίδι αυτό, έκανε και την έξυπνη δήλωση ότι εγώ δεν είπα να μην πάτε τα πάσα στην Εκκλησία. Πρέπει πρώτα όμως να συγχωρεθείτε. Ναι. Ναι. Συγχωρεθούμε. Θα μας συγχωρέσει ο Βελόπουλος ή... δεν ξέρω τώρα. Για παπάδες μιλάμε. Την εξομολόγηση που δεν την κάνω. Βλήματα παντού. Δρόμος της αριστεράς. Ένας τίτλος που τα λέει όλα. Λοιπόν, αυτό είναι το βασικό θέμα. Βαθαίνει η εμπλοκή της Ελλάδας στα πολεμικά μέτωπα της Δύσης και του ΝΑΤΟ από την Ουκρανία μέχρι και την Ερυθρά Θάλασσα. Εδώ, σε ελεύθερο τύπο, δεν υπάρχει χριστιανόμετρο. Παρέμβαση Ιερώνυμου. Μάστε. Ανάχωμα σε όσους καπηλεύονται τη χριστιανοσύνη, λέει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Τα 9 σημεία σώση για εισοδήματα ακινήτων. Φορολογικές δηλώσεις για ενίκια και βραχυχρόνιες μισθώσεις. Γιατί να δηλώσεις τα ενίκια, δηλαδή. Γιατί να δηλώσεις. Λέω, λέει, για ενίκια. Υπάρχουν είναι ενίκια, για τα ανίσπρακτα ενίκια. Ναι, ναι, μεγαλώνει η πίτα. Να, ναι. Ήρθε και στη Βουλή το θέμα αυτό με ερώτηση βουλευτού από την επαρχία. Είναι ένα θέμα το οποίο θα το δούμε πολύ σύντομα. Ποιο για τα ακίνητα τώρα και την έλλειψη κτλ. Όχι με έλλειψη, η άνοδος των ενοικίων. Κάθε μέρα. Ναι, πρέπει να εντάξει. Τα ενοικία ανεβαίνουν, υπάρχει έλλειψη. Υπάρχει έλλειψη. Ναι, ναι, αλλά ποιοι θα τα πληρώσουν. Το νιώθει πια. Ναι. Πονάει για να πληρώσει το ενοικίο. Πάμε. Και μένουν ουρές πάντα. Εδώ άλλοι πληρώνουν μέρος του ενοικίου. Να, να, να. Θα έχουμε θέμα σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, πάμε στην ελεύθερη ώρα εδώ. Το βασικό θέμα αφόρησε το Βελόπουλο. Τελικά όλοι και όλα δουλεύουν για το Μητσοτάκη. Και ο Αυτιάς νίκησε το lifestyle. Τι σκέφτεται να κάνει στις Βρυξέλλες. Μα τον έχουν σίγουρο θα βγει, ε. Να, ναι. Α, καλά, και εγώ. Όλες οι δημοσκοπήσεις. Μετά έχει μια δημοσκόπηση με τον δείχνει ποιος είναι η Δημοκρατία. Θα τις δούμε παρακάτω. Ναι. Λοιπόν, 60+ χιλιάδες μητέρες χωρίς επίδομα μητρότητας. Ανάλυση από τον Αλέξη Μητρόπουλο. Αυτό σημαίνει λόγω φυλών στον ΕΦΚΑ. Τι ακριβώς ισχύει μέσω απαντήσεις στις όλες τις απορίες, μάλιστα. Αυτό πρέπει να λυθεί το θέμα. Νομίζω θα γίνει πάλι. Η Μεγάλη Τρίτη, καταρχήν, τα αναδρομικά του επιδόματος μητρότητας θα πληρωθούν. Και αυτό είναι αδικία και αυτό το θέμα.
Και άμα χρωστά τον ΕΦΚΑ να μην σου δίνει. Ναι, ένα μέρο πρέπει να μπει ένα πλαφόν, να γίνουν διάφορε έμπορα. Χάνει το επίδομα μητρότητα επειδή χρωστάει ένα ποσό 100 ευρώ στον ΕΦΚΑ. Καλά, ναι, τέτοια ποσό είναι αστείο. Ναι, εντάξει. Εντάξει, τώρα, άμα χρωστά πολλά. Άμα χρωστά πολλά. Η απλή λύση του συμψηφισμού των οφειλών με αυτά που είναι να εισπράξει. Και διακανονισμό γίνεται. Mm-hmm. Όσο είναι και το ποσό. Στην εποχή, οι φωνές πάνε τον αποκλεισμό της Γάζας. Αφήστε το στόλο ελευθερίας να πλέψει. Εστία Σαμαράς κατά Ραγιάδων των Αθηνών. Ο τι είπε ο πρώην Πρωθυπουργός κατά των επαγγελματιών κατευναστών χθες βράδυ στο σπίτι της Κύπρου, σε εκδήλωση του βιβλίου του κυρίου Χαραλαμπίδη. Γιατί η κυβέρνηση δεν αφιέρωσε την εφετινή χρονιά στην προβολή της εθνικής τραγωδίας, βολές και καταντόρας δεν εκφράζει τον ενισμό το ψήφισμα για το Κόσοβο. Εστία, η οποία παρακολουθεί το Σαμαρά από πίσω. Ό,τι πει ο Σαμαράς, το έχουμε. Πάμε. Ο Γεραπετρίτης απάντησε πάντως χθες για αυτό, για αυτό το θέμα. Γιατί τοποθέτησε. Είπε ότι η Ελλάδα είναι στην γραμμή, ότι δεν συμβάλλει να ενταχθεί το Κόσοβο σε διεθνείς οργανισμούς. Είναι καθαρή η θέση. Όποιες άλλες απόψεις υπάρχουν, καλώς υπάρχουν, γιατί υπάρχει δημοκρατία σκέψης και δράσης. Πάμε στην εφημερίδα των συντακτών. Η κυβέρνηση, τα παιδιά του Πειραιά και οι διαπλοκές τους. Το βασικό θέμα της εφημερίδας. Ο μεγάλος περίπατος των λόμπι στις Βρυξέλλες και οι φοιτητές φωνάζουν όχι στην γενοκτονία. Καθημερινή. Στον ΠΑΟ ξανά ισχύει η ΣΥΠΑ Τουρκία. Αναβλήθηκε η προγραμματισμένη επίσκεψη Ερντογάν στην Ουάσιγκτον. Η πλάκα έγινε ένα πέραντο ξενοδοχείο. Πραγματικά τώρα στην Αθήνα, άμα κατέβει, ακόμα και τώρα, γιατί έχει ξεκινήσει, έχουν έρθει πολλοί τουρίστε. Αν πα πλάκα, ειδικά πρωί νωρί. Δεν μπορεί να περπατήσει. Όχι, είναι όλο. Βλέπει κόσμο με τις βαλίτσες, με τα ροδάκια. Ναι, αυτό. Οι οποίοι ψάχνουν να δουν πού είναι το Airbnb που έχουν κλείσει. Ναι, γίνεται χαμό στο κέντρο κάτω. Στο δρόμο που χάραξε η Βενετία, 5 ευρώ είσοδο για την επίσκεψη στην πόλη. Ναι. Ναι, αυτό δεν δουλεύει αποτρεπτικά. Αυτό να βγάζει κανένα φράγκο η πόλη. Ναι. Εκατομμύρια επισκέπτες. Πώς έχασαν 18,5 δις στα ασφαλιστικά ταμεία, η απόλυση από την παχυτική διαχείριση των αποθεματικών και επαναστατικό εμβόλιο κατά του μελανόματος. Καλά, περίμενες εσύ ότι θα γίνει η συνάντηση Biden-Erdogan. Μετά από το Χαμάς, από την συνάντηση. Αυτά δεν είναι το θέμα, ότι πήρε αυτό τον τύπο της Χαμάς και το πήγε βόλτα στην Κωνσταντινούπολη. Τον φιλοξένησε. Οι αγκαλιές και τα φιλιά αυτά δεν πήγαν. Γιατί τώρα από το Κατάρ θέλουν να τους σουτάρουν αυτούς όλους. Ναι. Είναι πολύ πιθανό να πάνε να κάτσουν στην Τουρκία. Παίζεται. Έχει παράλια η Τουρκία που είναι από αυτά που ενδιαφέρουν τους Άραβες. Πάμε στο καρφί του Σαββατοκύριακου. Τον απειλεί μόνο το Πασόκ. Η δεξιά θα ιτηθεί μόνο εάν η Δημοκρατική Παράταξη ισχυροποιηθεί και το κίνημα τερματίσει δεύτερο κόμμα, καταγράφοντας υψηλό ποσοστό. ΣΥΡΙΖΑ εκδηλώνεται ανταρσία την επομένη των εκλογών. Κόντρα, με τις ευλογίες της κυβέρνησης, η επίσκεψη Ράμα στην Αθήνα, το Μαξί μου έδωσε το πράσινο φως στον Αλβανό Πρωθυπουργό που κρατάει φυλακισμένο τον Μπαλέρη. Μιλάει στις 11 μέρες στη συγκέντρωση της αλβανικής κοινότητας στο Γαλάτσι. Στο Γαλάτσι. Να πάμε, να τον παρακολουθήσουμε. Ράμα, ναι. Και κίνδυνη για δημόσια υγεία και το περιβάλλον, ενισχύει τα ραδιενεργά απόλυτα της Βουλγαρίας. Και Κασελάκης, χώρα που αφήνει πολίτες να πεθαίνουν, δεν μπορεί να λέγεται ευρωπαϊκή. Κασελάκης, ωραίος, έχει πάρει τη βάρκα. Η βάρκα γυρνάει 27 νησιά. Καλό κάνει. Ναι, δεν κάνω κρουαζιέρα, λέει. Δεν κάνω κρουαζιέρα. Απάντησε στην κριτική. Ναι, παιδί, μετάξε, και δεν μαζεύει και δεν κάνει, λέει, και. Αυτά τα νησιά δεν πηγαίνει κάθε μέρα. Ετοιμασία τη επίσκεψη. Αυτά απλά ανακοινώνεται. Δεν φέρνει κόσμο δηλαδή από το ένα νησί στο άλλο, μεταφερόμενο κτλ. Έτσι λένε. Στη Γουδούρου. Συνεχίζουμε με το λόγο. Η χειρή παρέμβαση. Να καλύψουμε τώρα. Να είσαι εκεί, ένα συνάδελφο και να ακολουθήσει. Να ακολουθήσει. Πα 15 νησάκια. Ωραία, έχει υποφόρο αυτέ τι μέρε, δεν είναι τόσο εύκολο. Τα κάναμε, τα έχουμε κάνει με τον Γιώργο Παπανδρέου αυτά. Ωραία χρόνια. Ωραία χρόνια. Κάτι Καστελόριζα πήγε. Καλά, καλά. Αφήστε τι αναμνήσεις, πάμε στο τώρα. Ιερώνυμος, δεν υπάρχει χριστιανόμετρο. Η Εκκλησία δεν κάνει διακρίσεις. Η χειρή παρέμβαση. Σοφία Εφρέμογλου, ένα θετικό, ακόμα θετικό βήμα η ψηφιακή παρακολούθηση διακίνησης αγαθών και κίνδυνο στο Μεσανατολικό να εκτοξεύσει πετρέλαιο και πληθωρισμό. Στα νέα, στο τρίγωνο φωτιά, είπα Τουρκία Ελλάδα, σκληρό πόκερ για ένα ταξίδι. Γιατί αναβλήθηκε στο παραπέντε η επίσκεψη Ερντογάν στο Λευκό Οίκο. Τα Σούλα Συμφωνία τέρμασε παλαβούς και τραμπούκους για τα επεισόδια και συνάντηση Μητσοτάκη με Ιερώνυμος απομόνωσε τους ακραίους. Πάμε στην On Time διαζύγιο. Η Αθηνά Οικονομάκου χωρίζει ο κόσμος. Είδες μετά τον Νικόλαο. Η Αθηνά Οικονομάκου χώρισε και επισήμως από τον Φίλιππο Μιχόπουλο. Μην ρωτήσεις, μην έχεις απορίες, δεν μπορώ να σου απαντήσω. Εντάξει, χωρίς να βρουν τον δρόμο τους τα παιδιά. Ναι, οι άνθρωποι είναι. Εντάξει. Παραπολιτικά εδώ τώρα κοιτάξτε. Δεν σταματάει η ζωή. Ολική επαναφορά λέει. Συνεχίζει τα ανωδικά Νέα Δημοκρατία στο 33,6. Ακολουθεί ο ΣΥΡΙΖΑ στο 16,3. 13,5 το ΠΑΣΟΚ. 8,8 το ΚΚΕ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεύτερο βγαίνει. Ναι. Έχει παγιωθεί αυτό, έχει κλειδώσει. Όχι. Έχουμε ακόμα δρόμο, ρε παιδιά. Τώρα θα αρχίσουν να μετράνε οι δημοσκοπήσεις από εδώ και πέρα. Οι Σπαρτιάτες 2,4, η Ελληνική Λύση 9,1. Οι Σπαρτιάτες έχουν περάσει το ΚΚΕ, ναι. Προς τον Ελληνική Λύση. Ναι.
πλεύση κτλ. Τώρα εδώ, κοίτα. Τώρα στη Νέα Δημοκρατία, στου Ευρωψηφοδίτε τη Νέα Δημοκρατία, ποιο προηγείται. Γιώργο Σαφιά 40%. Έχει πλήξει, όχι. Αναμενόμενο. Βόζενμπεργκ 30,1. Έχει κάνει δουλίτσα. Ναι. Με ημαράκι. Με ημαράκι 26,4. Αυτά είναι κομματικά. Βλέπεις. Αυτοί έχουν ψηφίσει κομματικά τώρα. Είναι... Μέχρι τώρα. Αλλά δεξιά ψήφισε. Ναι, ναι, είναι. Το lifestyle μόνο στον Αφιά κάπως το έχουμε δει. Στους πρώτους. Κάπως. Λοιπόν, μετά είναι Κυμπουρόπουλο, μετά είναι ο Δήμας, Μπελέρης. Ναι. Τον Μπελέρη τον είχα για πιο ψηλά εγώ πρώτα. Και εγώ τον είχα για πρώτη. Ναι. Και τη Μελέτη την είχα πιο ψηλά. 30 τετράδα. Και η Μελέτη την είχα πιο ψηλά. Μελέτη που είναι, ποια σειρά. Είναι... Ακολουθεί μετά το Φρέντι Μπελέρη. Βγαίνει. Βγαίνει. Ναι, ναι, στους 8-7-8. Τσιόδρας, Κεφαλογιάννης, Εξαδάκτυλος, Πατουλίδου, Σπυράκη. Και η Πατουλίδου χαμηλά τελείω. Εκεί θα γίνει σφαγή στις θέσεις 5 τελευταίους με, με την τελευταία θέση που θα εκλεγεί. Να. Δηλαδή ο 8ος με τον 12ο θα γίνει σφαγή. Θα τα δούμε, πάμε. Ψήφο θα πάει. Βέβαια. Λοιπόν, στείνουν σκηνικό Χρυσής Αυγής και αγανακτισμένο στο δρόμο προς τις ευρωεκλογές. Το βασικό θέμα από το παρασκήνιο, τι δείχνουν οι κρυφές δημοσκοπήσεις, ανάλυση του παρασκήνιου για τις ευρωεκλογές. Πριν φοιτητική ντιφάντα προήμιο νεανικού Μάη. Στο ριζοσπάστη, 13 ώρες δουλειά, ευέλικτα ωράρια κατάργηση της Κυριακής Αργίας. Αυτή είναι η εργασιακή κανονικότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και 1η Μάη, την Τετάρτη, απεργία όλης στις πρωτομαγιάτικες συγκεντρώσεις. Αξία νιούς, γιατί βλέπει ψηλότερα τις τραπεζικές μετοχές η αγορά, με ρίσματα 10%-25% των προσαρμοσμένων κερδών. Μάστε. Συνεχίζουμε με το κεφάλαιο, ορόσημα και παγίδες για τις 1.500 μονάδες, θέμα που αφορά το χρηματιστήριο. Ναυτεμπορική, 21 deals εξαγορών, ύψους 2 δις στις τεχνολογίες, όλες οι συμφωνίες από το 23. Και πάμε στη γνώμη των πατρών, υπομοιρία ο Πρίτανης από διαμαρτυρόμενους φοιτητές του Πανεπιστημίου Πατρών. Τύπος Θεσσαλονικής, αυτό που λέγαμε καλά πανεπιστημιακή αστυνομία, την ξεχάσαμε, αλλά... Όχι, δεν υπάρχει. Συνεχίζονται αυτά όλα που βλέπαμε και παλιά. Ναι, το ίδιο παντελάκι μου. Τύπος Θεσσαλονίκης, άστραψη και ευρώδειξη, ο Ιερώνυμος, ηχηρή παρέμβαση κατά του Χριστιανόμετρου και συνάντηση με κυρία Κομιτσοτάκη και ο Τζιτζικόζας συνομίλησε με το διάσημο ρομπότ τη Σοφία. Ναι. Έχουν φωτογραφηθεί όλοι με τον Είναι και ο Τζιτζικόζας και η Σοφία. Όλοι με τον Τζιτζικόζα φωτογραφίζονται. Με... Η Σοφία, αν μπορούσε, θα έλεγε. Σοφία, εσύ. Εγώ είδα πολλές φωτογραφίες με τη Σοφία. Και πάμε στην Αγκρέντα περικοπής διπλούν σε πληρωμένες οικοσκήμς. Αυτά λοιπόν από τον σημερινό τύπο.